Γεια σας φίλες και φίλοι, μικροί και μεγάλοι. Καλώς ήρθατε σε ακόμα μια βιντεοπαρουσίαση φιγούρων δράσης. Σήμερα θα ρίξουμε μια ματιά στον Transformers Prime Beast Hunters Ultimate Class Predaking. Και όπως βλέπετε, ο Predaking έρχεται με ένα μεγάλο κουτί. Βλέπουμε εδώ πέρα γράφει Beast Hunters. Εδώ πέρα κάτω δεξιά βλέπουμε μια φωτογραφία του Predaking σε ρομπότ μορφή. Εδώ γράφει ότι χρειάζονται 2 μπαταρίες, δεν περιέχονται όμως οι μπαταρίες, δυστυχώς. Στην πάνω πλευρά του κουτιού γράφει Transformers Prime. Στην κάτω πλευρά του κουτιού βλέπουμε ότι είναι επίσης διαθέσιμη η φιγούρα Beast Hunters Optimus Prime. Στα πλάγια του κουτιού βλέπουμε τον Predaking σε Predacon μορφή. Στην άλλη πλευρά του κουτιού θα δούμε τον Predaking στη ρομπότ μορφή του και κάποιες λίγες πληροφορίες εδώ πέρα, μπορείτε να κάνετε παύση να τις διαβάσετε. Και στην πίσω πλευρά του κουτιού θα δούμε τον Predaking σε ρομπότ μορφή και σε Predacon μορφή. Βλέπουμε εδώ πέρα ότι το άνοιγμα των φτερών του είναι 53 εκατοστά. Θα δούμε και κάποιες ιδιότητες της φιγούρας. Αυτά με το κουτί. Ας πάμε να δούμε τις οδηγίες από κοντά. Και εδώ έχουμε τις οδηγίες του Predaking. Και η πίσω πλευρά από τις οδηγίες. Ας πάμε να δούμε τώρα και τη φιγούρα από κοντά. Και εδώ, κυρίες και κύριοι, έχουμε τον Transformers Prime Beast Hunters Predaking στην Predacon μορφή του. Όπως βλέπετε, είναι μια πάρα πολύ εντυπωσιακή φιγούρα. Μ' αρέσει πάρα πολύ ο συνδυασμός χρωμάτων που έχει. Τα φτερά μπορούν να ανεβοκατεύουν και φυσικά να τα ανοίξουμε και θα δείτε ότι ανοίγουν αρκετά. Το άνοιγμα των φτερών του είναι 53 εκατοστά, όπως έλεγε και το κουτί. Για να βάλουμε τις μπαταρίες στον Predaking πρέπει να αφαιρέσουμε τα φτερά από εδώ και από εδώ και με ένα κατσαβίδι να ξεβιδώσουμε αυτήν εδώ πέρα τη βίδα και εδώ πέρα μέσα θα μπουν οι μπαταρίες. Δυστυχώς δεν περιέχονται μπαταρίες όταν αγοράζουμε αυτήν την φιγούρα. Έβαλα εγώ βέβαια τις μπαταρίες. Πατώντας αυτό εδώ πέρα το κουμπί προς τα κάτω θα δείτε ότι ανάβει εδώ πέρα το κούτελό του κόκκινο και λίγο το στόμα του υποτίθεται πως βγάζει φωτιά, αλλά δεν φαίνεται καθόλου με το φως. Όταν είναι σκοτάδι φαίνεται πολύ καλύτερα, ανάβουν και τα μάτια του κιόλας, αλλά τώρα στο φως δεν φαίνεται καλά και γενικά δεν είναι τίποτα το ιδιαίτερο, δηλαδή και να μην βάλετε μπαταρίες δεν έγινε και τίποτα το ιδιαίτερο. Ο Predaking έρχεται κιόλας και με αυτά εδώ πέρα τα δύο τα όπλα, εκτοξευτές πυράβλων. Πατώντας αυτό το κουμπί θα εκτοξεύσει τον πύραυλο και μπορούμε να τα τοποθετήσουμε κάτω από τα φτερά του. Όπα, πετάθηκε ο πύραυλος.
Και τώρα είναι κάπως έτσι με τους πυράβλους. Βέβαια εμένα αυτά δεν μου πολύ αρέσουν, γιατί δεν τα έχει ούτως ή άλλως στη σειρά, μου είναι εντελώς αδιάφορα. Ένα πάντως μειονέκτημα και παράπονο που έχω και έχουν πολλοί κόσμος που έχει αυτή εδώ πέρα τη φιγούρα, είναι ότι το κεφάλι του κοιτάει μονίμως κατά πάνω. Δυστυχώς δεν μας έχουν δώσει μία άρθρωση εδώ πέρα στο κεφάλι για να κοιτάει προς τα κάτω, και συνέχεια έχει αυτήν εδώ πέρα την κλίση που κοιτάει συνέχεια κατά πάνω. Βέβαια υπάρχει μια μικρή λύση για αυτό εδώ πέρα το, ας το πω, πρόβλημα. Είναι να μεταμορφώσουμε λάθος τα πόδια του. Και πώς θα γίνει αυτό? Θα ξεκουμπώσουμε από εδώ πέρα το πόδι, θα το γυρίσουμε από την άλλη πλευρά και θα φέρουμε το πόδι προς αυτή την πλευρά. Το ίδιο θα κάνουμε και στο άλλο το πόδι. Το φέρουμε έτσι, γυρίζουμε από την άλλη πλευρά, κατεβάζουμε τώρα τα πόδια, και άμα θα δείτε τώρα ο Preda King κοιτάει ίσια. Το κεφάλι του είναι normal τώρα. Βέβαια τα πόδια δεν είναι σωστά μεταμορφωμένα, αλλά εγώ προτιμώ να τον έχω έτσι ώστε να έχει μια πιο σωστή κλίση με το κεφάλι εδώ πέρα. Είναι πολλοί κόσμος που το προτιμάει αυτό, γιατί το να κοιτάει συνέχεια επάνω, εντάξει, φαίνεται λίγο χαζό, ας πούμε. Κατά τα άλλα πάντως ο Preda King είναι μια πάρα πολύ ωραία φιγούρα. Βλέπετε εδώ πέρα πάνω στα φτερά που έχει το σύμβολο των Predacons. Έχει εδώ πέρα κάτι σαϊμπετρονιακά γράμματα επάνω στα φτερά. Γενικώς είναι πολύ εντυπωσιακός σαν φιγούρα. Πάρα πολύ εντυπωσιακός. Και όσο για την κλίμακά του, πιστεύω ότι δείχνει πιο ωραία όταν είναι δίπλα σε Deluxe Class φιγούρες παρά σε Voyager Class φιγούρες. Για παράδειγμα θα τον δείτε εδώ πέρα δίπλα σε μια Deluxe Class φιγούρα, τον First Edition Megatron από την Takara Tomy. Η κλίμακα δείχνει καλύτερα από ότι θα ήταν δίπλα σε μια Voyager Class φιγούρα. Και εδώ θα τον δείτε δίπλα στον Voyager Class Shockwave από την Takara Tomy επίσης. Βλέπετε είναι λίγο μεγάλος ο Shockwave για να κάθεται δίπλα στον Preda King. Αλλά οκ, τι να κάνουμε. Αυτό μας έδωσε η Hasbro με τον Preda King. Η μεταμόρφωση του Preda King είναι πάρα πολύ απλή για τόσο μεγάλη φιγούρα. Πραγματικά είναι πάρα πολύ απλή. Για αρχή θα βγάλουμε από εδώ πέρα την ουρά του, έτσι ακριβώς. Μετά, τι θα κάνουμε μετά? Σηκώνουμε λίγο αυτό κατά πάνω. Θα φέρουμε από την άλλη πλευρά τα πόδια, έτσι ακριβώς. Και αυτά εδώ θα τα βγάλουμε προς τα έξω. Μετά θα αποσυνδέσουμε από εδώ πέρα το κεφάλι του δράκου και θα το φέρουμε εδώ πέρα πίσω, έτσι ακριβώς. Θα γυρίσουμε το κεφάλι του Preda King. Θα γυρίσουμε εδώ πέρα τις γροθιές. Και τέλος θα φέρουμε αυτά εδώ κατά μπροστά. Και ο Transformers Prime Beast Hunters Preda King
είναι έτοιμος στην καταπληκτική ρομπότ μορφή του. Και όπως βλέπετε, ο Preda King είναι μια πάρα πολύ ωραία φιγούρα. Πραγματικά πιστεύω ότι αυτή η έκδοση του Preda King είναι η καλύτερη που θα μπορούσαμε να έχουμε στα χέρια μας ως προς την απεικόνισή του στην σειρά. Εδώ πέρα μπορούμε να βάλουμε και την ουρά του να την κρατάει σαν σπαθί, βάζοντας το εδώ πέρα στο χέρι. Και επίσης μετά έχουμε αυτά εδώ πέρα τους εκτοξευτές πυράβλων. Μπορούμε είτε να τους βάλουμε εδώ πέρα επάνω στα φτερά, είτε εδώ πέρα στα πλάγια στα χέρια, και να είναι κάπως έτσι. Την ιδιότητα που είχε σε Predacon μορφή την έχει και εδώ πέρα σε ρομπότ μορφή. Πατώντας αυτό εδώ πέρα το κουμπί θα δείτε ανάβει το κούτελό του, τα μάτια του και εδώ πέρα το στήθος του. Όσο για την άρθρωση του Preda King, το κεφάλι περιστρέφεται 360 μοίρες, τα χέρια πάνε μπρος πίσω, περιστρέφονται εδώ πέρα στον αγκώνα, λυγίζουν εδώ πέρα στον αγκώνα, υπάρχει περιστροφή εδώ πέρα στην γροθιά, τα χέρια ανοίγουν, κλείνουν λόγω της μεταμόρφωσης, τίποτα εδώ πέρα στη μέση και τα πόδια πάνε μπρος, πίσω, πάνω, κάτω, περιστρέφεται εδώ πέρα στο πόδι, λυγίζει εδώ πέρα στο γόνατο και δεν έχουμε κάποια κίνηση εδώ πέρα στην πατούσα. Θα σας δώσω τώρα και μια σύγκριση μεγέθους για να το δείτε πως είναι δίπλα σε άλλες φιγούρες. Εδώ θα τον δούμε δίπλα σε δύο Deluxe Class φιγούρες, τον First Edition Megatron από την Takara Tomy και τον First Edition Cliff Jumper από τη Hasbro. Εδώ πέρα θα δείτε η κλίμακα είναι πάρα πολύ καλή, ταιριάζει πιο πολύ δίπλα σε Deluxe Class φιγούρες όπως είπα και πιο πριν. Και εδώ δίπλα σε μια Voyager Class φιγούρα, τον Shockwave από την Takara Tomy. Ας πάμε να μεταμορφώσουμε πάλι τον Preda King πίσω σε Predacon. Για αρχή θα γυρίσουμε το κεφάλι από την άλλη πλευρά. Θα φέρουμε το κεφάλι του δράκου κατά μπροστά, έτσι. Και θα κλείσουμε αυτά εδώ πέρα κατά πίσω. Θα σηκώσουμε λίγο εδώ πέρα τα φτερά να μην μας ενοχλούν. Θα φέρουμε μπροστά τα χέρια, θα γυρίσουμε εδώ πέρα τις γροθιές, θα ανοίξουμε εδώ πέρα εντελώς τις γροθιές και εδώ πέρα πίσω τα πόδια. Όπως σας είπα και πριν, υπάρχουν δύο τρόποι για να μεταμορφώσουμε την φιγούρα. Ο ένας τρόπος είναι να φέρουμε έτσι το πόδι, όπως δείχνουν και οι οδηγίες, αλλά όπως είπα δεν θα φαίνεται καλά με το κεφάλι, οπότε εγώ θα το κάνω με τον δικό μου τρόπο που μου αρέσει πιο πολύ. Απλά γυρίζω το πόδι ανάποδα και κατεβάζω προς τα κάτω το πόδι. Το ίδιο και από την άλλη πλευρά, γυρίζω το πόδι, κατεβάζω αυτό εδώ το πόδι, δίνω μια κλίση εδώ στα πόδια και βάζουμε και εδώ πέρα την ουρά. Έτσι ακριβώς. Κατεβάζουμε εδώ πέρα τα φτερά, τα φτιάχνουμε όπως θέλουμε εμείς.
Άμα θέλουμε βάζουμε και τους πυράβλους. Και ο Predaking είναι πίσω στην Predacon μορφή του. Μια πάρα πολύ ωραία φιγούρα. Πραγματικά ο Predaking είναι πολύ εντυπωσιακός. Έχει πολύ ωραία λεπτομέρεια επάνω του και τα χρώματά του είναι πάρα πολύ ωραία. Δείχνουν πάρα πολύ ωραία επάνω του. Επίσης έχει και αυτή την ιδιότητα που αναβοσβήνει το πρόσωπό του και το στήθος του. Και γενικά είναι μια ωραία φιγούρα για να την έχετε στη συλλογή σας. Εάν θέλετε μια φιγούρα του Predaking, πιστεύω πως αυτή η έκδοση είναι η καλύτερη που θα μπορούσατε να έχετε. Ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε. Εάν σας άρεσε αυτό το βίντεο, αφήστε ένα σχόλιο, κάντε ένα like και πατήστε κάτω το κουμπί της εγγραφής που βρίσκεται κάτω από το βιντεάκι. Είμαι ο Στάθης και μέχρι την επόμενη παρουσίαση τα λέμε.